Καλημέρα. Σήμερα θέλω να σας δείξω. Θα φτιάξουμε μία μπαταρία για ένα κατσαβίδι ή τρυπάνι, το οποίο έχει χαλάσει η μπαταρία του, δεν υπάρχει φορτιστής. Λοιπόν, εδώ με ένα σύνδεσμο μπαταριών, τον οποίο μπορούμε να κάνουμε από 14,4 βολτ έως 16,5 ανάλογα με τη φόρτιση. Δηλαδή οι μπαταρίες πάνε ανά 2, πάνε 4, 8 δηλαδή, και 8, 16 μαζί με τα κάτι ψηλά μπορούμε να φτάσουμε γύρω στα 16,8, 17 βολτ. Λοιπόν, αυτό είναι ένα κατσαβίδι πέρα εδώ Bosch, το οποίο είναι 14,4 μπαταρία είχε παλιά. Απλά χάθηκε η μπαταρία του, η φορτιστής δεν δουλεύει και από ό,τι καταλαβαίνετε αυτό κοστίζει γύρω στα 70 ευρώ για να βρεις αυτά που χρειάζονται. Λοιπόν, αυτό εδώ που φτιάξαμε το σύνδεσμο με των μπαταριών, μπορούμε τώρα, αν θέλουμε, να το βάλουμε σε ένα κουτί μέσα, το οποίο θα του δώσουμε ρεύμα με φυσάκι, είτε με δύο κροκοδιλάκια που έχω φτιάξει εγώ εδώ μπροστά. Λοιπόν, είναι εύκολο. Αν δείτε και πάνω στην μπαταρία έχω κρατήσει τα καλώδια, δηλαδή αυτό εδώ πέρα εδώ είναι το μαύρο, το πλήν δηλαδή, και το κόκκινο έχω κρατήσει το συν. Και λίγο να το βάλω γιατί είναι πρόχειρη η κατασκευή ακόμα. Λοιπόν, και έτοιμο. Λοιπόν, αυτό το τρυπάνι τώρα μέσα εδώ μπροστά, βλέπετε, μπορούμε να το φτιάξουμε όπως θα κάνω και αργότερα. Αυτή η μπαταρία θα μπαίνει σε θικούλα σε εμάς, δηλαδή πάνω μας κολλητή, και αυτό εδώ το τρυπάνι θα είναι προέκταση του χεριού μας. Με αποτέλεσμα είναι ότι θα έχουμε μια μπαταριούλα η οποία μπορούμε να τη λειτουργήσουμε όπου θέλουμε και για ό,τι θέλουμε, και ένα τρυπάνι το οποίο, αν χρειαστούμε να κάνουμε κάποιες τρύπες και οτιδήποτε άλλο, πάρα πολύ ισχυρό, γιατί έχουμε βάλει μεγάλες μπαταρίες με πάρα πολλά αμπέρ, πάρα πολύ ισχυρό, θα μπορέσουμε να κάνουμε ό,τι τρύπες θέλουμε, γιατί έχει καστάνια και ό,τι άλλο χρειαστούμε. Το αποτέλεσμα και το κέρδος αυτό το πράγμα είναι ότι δεν θα έχουμε μια συγκεκριμένη μπαταρία η οποία θα χαλάσει και μετά από λίγο καιρό πρέπει να την πετάξουμε ή να την αντικαταστήσουμε. Ένα αυτό. Και δεύτερο είναι ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε φορτιστές που με ένα απλό είτε dimmer είτε αριθμιστή αμπέρ μπορούμε να τη φορτίσουμε και να τις πηγαίνουμε που θέλουμε. 15 αμπέρ, 15 βολτ, 15 βολτ, 15,5, 15,5. Δεν είναι ακριβά αυτά τα πράγματα για να τα αγοράσουμε. Είναι φτηνά. Το μοναδικό που θέλουμε είναι να έχουμε καλές κολλήσεις πάνω εδώ στους πόλους των μπαταριών, καθώς και γενικά ό,τι θέλουμε να βγάλουμε για να φτιάξουμε, δηλαδή στο τρυπανάκι, αν πειράξουμε τις επαφές του και τα υπόλοιπα, να μην ξεχάσουμε, γιατί εγώ έχω δώσει ρεύμα κάτω από το τρυπάνι, μέσα εδώ στο βάθος, και σκοτάδι δεν φαίνεται. Λοιπόν, με δύο λαμάκια τα έδεσα αριστερά δεξιά εδώ με κάποια νταϊρά που φαίνονται, ώστε να μην τραβιώνται τα καλώδια και να μην χάνουμε ποτέ το ρεύμα. Και αυτό μπορεί να το λειτουργήσει στα χέρια σου κανονικά σαν ένα τρυπάνι προέκταση καλωδίου. Απλά επειδή είναι ελαφριά η μπαταρία, θα τη βάλουμε σε ένα κουτάκι με ζώνη πάνω μας και θα μπορούμε να φτιάξουμε τα πάντα. Μπορούμε να προσαρμόσουμε και ένα κλίψ εδώ, να το κρεμάμε στη ζώνη, και από εκεί και πέρα μπορεί να φτιάξει τα πάντα. Είναι πάρα πολύ εύκολες κατασκευές, κερδίζουμε πάρα πολλά χρήματα, και το συν σε αυτές τις περιπτώσεις είναι ότι δεν χρειάζεται να ξοδέψουμε 150 ευρώ, 50, 70, 40 για να πάρουμε μια μπαταρία. Μια τέτοια μπαταρία με 6 μπαταρίες κάνει γύρω σε 7-8 ευρώ, αν βάλετε η μία. Βάλτε ότι με 6 μπαταρίες, μαζί με τη δουλειά που στείλετε σε κάποιο κατάστημα που φτιάχνει μπαταρίες, πόσο σας κοστίσει για να ξαναψυσκευάσετε ένα τέτοιο τρυπάνι. Που το οποίο τρυπάνι δεν είχε τίποτα πλην της μπαταρίας και το πετάμε. Λοιπόν, ξανασκεφτείτε πριν ξαναπετάξετε πάλι κάτι τέτοιο. Είναι κρίμα. Το μοναδικό που χρειάζεται, σας λέω, είναι λίγο φαντασία και απλά να έχετε, όχι να έχετε μια απλή λογική στο τι χρειαζόσαστε αυτή τη στιγμή για να φτιάξετε. Και μετά από εκεί πέρα όλα τα υπόλοιπα βρίσκεται. Δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, εύχομαι καλές κατασκευές. Ένα βιντεάκι από τον Τζόρτζ Μαψός, πώς μπορούμε να δώσουμε σε τρυπανάκια Bosch ρεύμα τα οποία δεν έχουν φορτιστεί
και οτιδήποτε άλλο. Ο φορτιστής που έχω χρησιμοποιήσει είναι, γιατί δεν σας είπα, είναι ένας 21V, ο οποίος με ρυθμιστή τον έχω κατεβάσει. Και φορτίζουν εδώ τώρα, φορτίζουν αυτή την μπαταρία εδώ τώρα. Εντάξει, αυτή εκεί πέρα και είναι και οι δύο. Και είναι μας όλη μια χαρά. Λοιπόν, γεια σας, καλές κατασκευές εύχομαι σε όλους.